με το Σεργέη θα παίξουμε εδώ. Το θέλουμε. Dining Light. Με τα zombies. Zombie Star. Μόλις τώρα έφαγα. Επειδή το Μαρτίν έκανα ένα βίντεο μικρό. Fuck. Μάρτιν. Τι? What the fuck. Πού ήρθες εσπούστη. Τώρα κανένας δεν μπορεί να πέρασει δαμέ, αλλά ούτε εγώ θα μπορώ να περάσω δαμέ. Γιατί τότε το έκανες. Α, όχι μπορώ. Μαλάκα νόμιζα ζόμπις είναι. Και εγώ ήταν να πω, α, zombies. Νόμιζα ζόμπι με πιστόλια κάτι. Και εγώ ρε. Αλλά μαλάκα προχώρησες πάρα πολύ μέσα. Έτσι τι είναι κακό. Προχώρησες πάρα πολύ μέσα, εγώ δαμέ δεν ήμουνα. Δεν ήξερα στον τούτο είσαι. Εγώ δεν ήξερα. Αφού θα με... αφού θα με πέθανα εγώ. Εντάξει, πάμε κάτω. Θάλασσα. Θάλασσα. Νερό, η θάλασσα. Αλήθεια. Θάλασσα ρε. Εντάξει, εγώ πάω κάτω. Να το ζόμπις που με τρομάξατε. Πάνε για πάντα. Οκ. Έπαιξες μόνο 10 λεπτά. Τι. Να τα ζόμπις εκεί κάτω, να τα ζόμπις εκεί κάτω, να τα ζόμπις εκεί κάτω. Δεν ξέρω πού να πάω. Κάνουμε όλα τη βλέπω. Ουπα. Σκελετός. Να βάλω μια μίσια. Μαρτίν, να μπω μίσια να μου πεις για να κάνω. Έτσι πού να πάω, ας πούμε κοντά στη θάλασσα, κοντά κάπου αλλού για να δούμε κάτι. Θάλασσα κοντά. Πρέπει στη θάλασσα κοντά της να μην έχει τόσα zombies. Μπορεί και να έχει τόσα zombies. Μπορώ να ανεβώ εκεί πάνω. Αν έχω όλο το DVD. Καπνού. Μπορείς να ανοίγεις πόρτες εδώ ή μόνο να πηδάς. Εγώ πόρτες δεν μπορώ να ανοίγω, έχει ζόμπι. Είναι κάτι καινούριο ζόμπι. Αυτός ο ζόμπι που φτύνει κάτω. Ναι. Αου. Κάνω βίντεο τώρα, αν το ξέρεις. Κάνω βίντεο, ξέρεις το. Ναι. Κάτι ζόμπι που φτύνει κάτι. Εντάξει, έτσι. Αου ρε, πού είναι? Εν κάτω. Ήθελα να πω ότι... Εγώ νομίζω είναι ζόμπι. Έτσι είμαι καλά που είναι... Δεν νομίζω είναι κάτι... Νομίζω κάπου εκεί κάτω είναι η θάλασσα. Πού είναι? Νομίζω εκεί κάτω. Δεν να τρέξουμε εκεί. Εκεί καλύτερα είναι. Μοιάζει ότι είναι εκεί. Ναι, λίγο είναι. Sorry. Μαζί σου μπορώ. Αφού μαζί της μπορώ να έφυγες. Μαζί σου δεν μπορώ. Χαχαχαχαχα. Αλήθεια. Τέλεια, πιάσαμε. Ρε δες μόλις έπεσες κάτω, εσύ το κατάλαβες αλλά έπαιζες πίσω και έπαιζες με φάση. Σε μια φάση έπαιζες. Ξέρεις πως πήγε πίσω? Ξέρεις πως πήγε πίσω? Έτσι. Φαντάσου τώρα αλήθεια να πάει ξανά πίσω. Μαζί σου μπορώ. Αν κάποιος να είναι μαλάκας, μη φοβάστε γιατί είναι μαλάκας. Δάμε θα μπορέσουμε λίγο να δούμε, αλλά δεν είναι δάμε η θάλασσα. Ελπίζω όταν γίνει νύχτα να δείτε το εκείνο το ζόμπι που ξανασκότωσαμε σαν τον Μπελιούς. Και αυτή συνεδρίασες, θυμάσαι? Δεν θυμάμαι. Αλλά Ωραία, που ήθελες να σκοτώσεις εκείνο το ζόμπι με το κολλάκι.
Α, που γίνει σκέτο φωτιά στη μέρα. να τη θάλασσα εκεί κάτω, πίσω από εκείνο τα σπίτια, για αυτό να πάμε. Όπα! Ράγκα. Ταραν, ταραραραν, ταταν. Τσικ, τσικ. Τακ, τώρα πού να πάμε? Κάνω έτσι. Πού να ξέρω. Να βρούμε τη θάλασσα. Εκεί είναι η θάλασσα, πίσω από τα σπίτια είδα την, με λίγα ματάκια. Μ' αρέσουν. Αυτός που μπαρίσκει. Αλλά δεν θα μπορεί να με πιάνουν, βέβαια.